Ήταν η τελευταία μου εβδομάδα στο ιταλικό εστιατόριο που δούλευα. Ένα μέρος που είχα μάθει να νιώθω άνετα και ασφαλής. Μα ποτέ δεν θα περίμενα πως θα έφευγα από εκεί με μια εμπειρία που θα με σημάδευε για πάντα. Οι βάρδιές μου άλλαζαν συνεχώς. Την μία ήμουν στο ταμείο, την άλλη έτρεχα στα τραπέζια και κάποιες φορές έκανα παραδόσεις. Οι παραδόσεις ήταν η αγαπημένη μου δουλειά. Όχι μόνο επειδή έπαιρνα tips, αλλά επειδή ένιωθα την ελευθερία του δρόμου. Δεν περίμενα ότι αυτή η ελευθερία θα μετατρέπονταν σύντομα σε φιάλτη. Εκείνο το βράδυ είχαμε μια παραγγελία που θα μου άλλαζε τη ζωή. Ήταν αργά και μόλις είχε έρθει μια παραγγελία για 3 πίτσες special. Μια μεγάλη παραγγελία, γύρω στα 70€. Αρκετά για να με κάνουν να είμαι πιο προσεκτικός. Η διεύθυνση ήταν σε μια κακόφημη περιοχή της πόλης και ήδη ένιωθα ένα σφίξιμο στο στομάχι μου, γιατί έχω ακούσει περίεργα πράγματα να συμβαίνουν εκεί πέρα. Τέλος πάντων, η διαδρομή ήταν τουλάχιστον 15 λεπτά, αλλά κάθε λεπτό φαινόταν σαν αιωνιότητα μέχρι να φτάσω. Όταν έφτασα, το σπίτι φαινόταν σκοτεινό, σχεδόν εγκαταλελειμμένο, με μόνο μια αμυδρή λάμψη από μέσα. Προσπαθούσα να πείσω τον εαυτό μου ότι όλα θα πάνε καλά και ότι απλά θα δώσω τις πίτσες, θα πάρω τα χρήματα και θα φύγω. Χτύπησα το κουδούνι και η πόρτα άνοιξε αμέσως. Μου άνοιξε ένας μελαχρινός άντρας και τότε το βλέμμα μου πάγωσε. Με το χέρι του κρατούσε ένα όπλο και με σημάδευε στο στήθος. Τη στιγμή που το είδα, ένιωσα να μου έρχεται χιαμετό. Ο αέρας μου κόπηκε και η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά. Πριν προλάβω να αντιδράσω, 2 ακόμη άντρες εμφανίστηκαν και με αρπάξανε. Ο ένας από αυτούς με έσπρωξε με τη βία μέσα στο σπίτι, ενώ ο άλλος συνέχισε να με σημαδεύει. Φώναζαν δυνατά μέσα στα αυτιά μου, αλλά δεν καταλάβαινα τι λένε. Νόμιζα ότι είναι από το σοκ που έπαθα, αλλά αυτοί οι άνθρωποι δεν μιλούσαν ελληνικά. Μιλούσαν σε κάποια άλλη ξένη γλώσσα, δεν καταλάβαινα λέξη. Ο άντρας με το όπλο στράφηκε σε μένα και μου είπε απειλητικά: «Δώσε μου τα πάντα». Μίλαγε σπαστά ελληνικά. Το σώμα μου έτρεμε. Δεν μπορούσα καν να αναπνεύσω σωστά. Έβγαλα το πορτοφόλι μου και το του έδωσα. «Το κινητό», φώναξε. Το έδωσα γι' αυτό. Ένα iPhone 12 που είχα πάρει 800€. Δούλευα 2 μήνες για να το αγοράσω αυτό το κινητό. Αλλά τότε δεν ένοιαζε πραγματικά τίποτα. Ένιωθα μόνο φόβο. Ένας από τους άντρες τράβηξε το ρολόι μου από τον καρπό μου με δύναμη. Ευτυχώς αυτό δεν ήταν και τόσο ακριβό. Νόμιζα ότι πραγματικά δεν μπορούσε να συμβεί κάτι χειρότερο εκείνη τη στιγμή. Κι όμως έκανα λάθος. Άκουσα τον χειρότερό μου εφιάλτη να γίνεται πραγματικότητα. Ένας από αυτούς άνοιξε το πορτοφόλι μου και μου διάβασε τη διεύθυνσή μου. «Αν πεις σε κανέναν γι' αυτό, θα έρθουμε σπίτι σου και θα σκοτώσουμε όλη την οικογένειά σου». Τα λόγια του τρύπησαν το μυαλό μου σαν καρφιά. Δεν μπορούσα καν να μιλήσω. Το μόνο που έκανα ήταν να κουνάω το κεφάλι και καλά ότι καταλαβαίνω. Ήθελα να φωνάξω, να τρέξω, αλλά το σώμα μου ήταν παγιδευμένο σε μια κατάσταση απόλυτου πανικού. Αφού μου πήραν τα πάντα, με σμπρώξαν έξω από το σπίτι. Έπεσα με τα γόνατά μου, νιώθοντας το αίμα να τρέχει από τις πληγές μου. Η πόρτα έκλεισε πίσω μου δυνατά. Στάθηκα εκεί, στο σκοτάδι. Με τα κλειδιά μου είναι το μόνο πράγμα που μου είχε απομείνει. Δεν γύρισα στην πιτσαρία εκείνο το βράδυ. Ήμουν τόσο τρομαγμένος που νόμιζα ότι ξέχασα να περπατάω. Η αδρεναλίνη εκείνη την ώρα ήταν η μόνη που με έκανε να ανεβώ στο μηχανάκι και να φύγω του σκοτωμού. Όταν έφτασα σπίτι, οι γονείς μου κατάλαβαν ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Δεν μπορούσα να τους κρύψω την αλήθεια. Τους είπα τα πάντα. Και όσο και αν επέμεινα να καλέσουμε την αστυνομία, προσπαθούσα να τους πείσω πως αν το κάναμε αυτό θα ερχόντουσαν να μας σκοτώσουν όλους. Ο πατέρας μου, που είχε γνωριμίες στην τοπική αστυνομία, δεν με άκουσε. Πήρε κατευθείαν τηλέφωνο έναν από τους φίλους του. Περιπολικά της αστυνομίας πήγαν κατευθείαν να κάνουν έλεγχο στο σπίτι. Μετά από 1 ώρα τον βρήκαν. Το όνομά του ήταν Ροντρίγκο και είχε 4 προηγούμενες καταδίκες για κακουργήματα. Με τη βοήθεια των επαφών του πατέρα μου, μια ομάδα αστυνομικών περικύκλωσε το σπίτι. Δεν ήμουν εκεί, αλλά άκουσα πως μπήκαν μέσα με όπλα. 2 από τους 3 άντρες συνελήφθησαν εκείνη την ώρα. Ο Ροντρίγκο, με τις 4 καταδίκες, καταδικάστηκε σε ισόβια. Ένας άλλος συνεργάτης του έφαγε 5 χρόνια. Όμως ο τρίτος δεν βρέθηκε ποτέ. Ακόμα μέχρι σήμερα ξυπνάω μερικές φορές τα βράδια, ακούγοντας ήχους έξω από το παράθυρο. Βήματα που δεν ξέρω αν είναι αληθινά ή απλά η φαντασία μου. Ίσως ο τρίτος άντρας να είχε φύγει από τη χώρα. Δεν νομίζω να ήταν τόσο βλάκας για να επιστρέψει εδώ. Όμως ο φόβος έχει μείνει. Βρίσκεται πάντα εκεί, στο πίσω μέρος του μυαλού μου. Τι θα γίνει αν μια μέρα επιστρέψει για εκδίκηση? Όταν ήμουν 19 χρονών,
Δούλευα σαν delivery σε μια τοπική πιτσαρία. Είχα αρκετούς μήνες στη δουλειά και είχα πάει άπειρες παραγγελίες μέχρι τότε. Μόλις είχα πάρει το πρώτο μου μηχανάκι, οπότε ήταν ιδανικό για να πηγαίνω τις παραγγελίες στην πόλη. Ήταν Παρασκευή ή Σάββατο βράδυ. Δούλευα στη βάρδια που τελείωνε τα μεσάνυχτα. Το μαγαζί ήταν ανοιχτό πιο αργά τα Σαββατοκύριακα, και αυτό συνέβη κατά το τέλος της βραδιάς, σίγουρα μετά τις 11. Το αφεντικό μου, που θα τον πω Δημήτρη, πάντα μου έδινε τις λεπτομέρειες για τα σπίτια που θα πήγαινα και τις παραγγελίες τους. Είχαμε μια παραγγελία για μια πίτσα σε μια γυναίκα που την έλεγαν Ελένη. Ήταν μια αρκετά μακρινή διαδρομή, περίπου 15 λεπτά. Οι περισσότερες παραγγελίες ήταν κοντινές, γύρω στα 5 λεπτά μακριά, οπότε περίμενα καλύτερο φιλοδόρημα γι' αυτή. Μόλις έγινε η πίτσα, την έβαλα στο πίσω μέρος από το μηχανάκι μου και αφού έβαλα την τοποθεσία στο Maps, ξεκίνησα να πηγαίνω. Έφτασα στη διεύθυνση και πάρκαρα μπροστά από το σπίτι. Ήταν ένα μικρό σπιτάκι, όπως τα περισσότερα στη γειτονιά. Με μια πρώτη ματιά φαινόταν να είναι μια φτωχική περιοχή. Είδα τα φώτα να είναι αναμένα σε ένα από το δωμάτιο του πρώτου ορόφου. Πλησίαζα την πόρτα όταν ξαφνικά μια γυναίκα από το σπίτι δίπλα φώναξε από το παράθυρο και μου είπε: «Συγγνώμη, η πίτσα είναι για μας. Δώσαμε λάθος διεύθυνση». Πήγα λοιπόν δίπλα στην πόρτα και είδα ότι το κουδούνι ήταν χαλασμένο. Οπότε χτύπησα δυνατά με το χέρι μου την εξώπορτα. Δεν μου άνοιξαν κατευθείαν, οπότε ξαναχτύπησα και άκουσα μια φωνή από μέσα να λέει: «Ένα λεπτό». Αλλά πάλι αργήσαν να ανοίξουν. Πέρασε ένα ακόμα λεπτό και τελικά άνοιξε την πόρτα μια γυναίκα, περίπου στα 40. Χαμογέλασε αμέσως και με κοίταξε από πάνω μέχρι κάτω, φλερτάροντας εμφανώς με τα μάτια της. Με δυνατή φωνή είπε: «Μαρία, έλα να δεις τι κούκλος είναι ο Ντελιβεράς». Μια άλλη γυναίκα, στην ίδια περίπου ηλικία, ήρθε στην πόρτα και έκανε το ίδιο. Ένιωσα τα μάγουλά μου να κοκκινίζουν, γιατί πάντα ήμουν λιγάκι ντροπαλός με μεγαλύτερες γυναίκες. Η γυναίκα που άνοιξε την πόρτα, που μάλλον ήταν η Ελένη, με ρώτησε τι ώρα τελειώνει τη δουλειά. Εκεί άρχισα να νιώθω άβολα, γιατί δεν ήμουν και κανένας μάστορας στο φλερτ εκείνη την εποχή. Της είπα ότι μάλλον αυτή είναι η τελευταία μου παραγγελία, και τότε μια από αυτές με ρώτησε αν θέλω να μπω μέσα να πιούμε κανένα κρασάκι. Ήξερα ότι οι φίλοι μου θα με κορώδευαν για πάντα αν δεν το έκανα, οπότε είπα ναι. Με ρώτησαν πόσο χρονών είμαι και είπε 21. Τότε γελάσαν και είπαν ότι δεν τις νοιάζανε με κάτω από 21. Μου είπαν να κάτσω στον καναπέ και αυτές καθίσαν ακριβώς δίπλα μου κολλητά σε μένα. Όλο αυτό το σκηνικό μου φαινόταν κάπως πολύ καλό για να είναι αληθινό, γιατί ποτέ μου δεν μου είχε ξανασυμβεί κάτι τέτοιο. Είχα την αίσθηση ότι αυτές οι δύο γυναίκες είχαν πιει ήδη αρκετά. Από εκεί και πέρα, οι γυναίκες ήταν όλο φλερτ, σχολιάζοντας τα λακάκια μου και λέγοντας πόσο χαριτωμένο είναι που είμαι ντροπαλός. Έπινα λίγο κρασί, προσπαθώντας να μην δείξω ότι δεν μου αρέσει, αφού ποτέ δεν μου πολύ άρεσε το κρασί. Αλλά από την άλλη, δεν ήθελα να φανώ αδύναμος. Εν τω μεταξύ, η άλλη γυναίκα, η Μαρία, είπε ότι θέλουν να μου δείξουν κάτι στο υπόγειο. Γέλασα και ρώτησα: «Τι είναι?» Τότε γέλασαν και οι δύο και είπαν ότι είναι μυστικό, αλλά θα μου αρέσει. Ήθελα να κατέβω πρώτος. Είχα αρχίσει να φαντάζομαι διάφορα για το τι θα συνέβαινε στο υπόγειο. Μπορείτε να καταλάβετε. Δυστυχώς, η φαντασία μου ήταν πολύ μακριά από την πραγματικότητα. Πήγα στην πόρτα του υπογείου και κοίταξα το σκοτάδι κάτω. Γύρισα να τις κοιτάξω και παρατήρησα ότι δεν γυλώσανε πια. Είχαν ένα κενό βλέμμα στο πρόσωπό τους. Μόλις κατάλαβαν ότι τις κοίταξα, άρχισαν πάλι να γελάνε και να χαμογελάνε. Τις ρώτησα με πιο σοβαρό τόνο: «Τι έχει εκεί κάτω?» Και είπα ταυτόχρονα: «Έκπληξη». Άρχισα να κατεβαίνω σιγά σιγά τις σκάλες, ρωτώντας πού είναι διακόπτης για το φως. Μία από αυτές είπε να αφήσω τα φώτα σβηστά. Τώρα δεν είμαι 100% σίγουρος, αλλά νομίζω ότι είδα κάτι να κινείται εκεί κάτω. Σαν χέρι, κάτι τέτοιο. Γύρισα και είδα τις δύο γυναίκες να πλησιάζουν την πόρτα με έναν περίεργο τρόπο, σαν να σέρνονταν αθόρυβα. Βγήκα από το υπόγειο και έκλεισα την πόρτα. Τους είπα ότι χρειάζομαι τα λεφτά για την πίτσα και άρχισα να προχωράω νευρικά προς την μπροστινή πόρτα. Τότε είδα ένα μεγαλόσωμο άντρα να στέκεται στην ανοιχτή πόρτα ενός δωματίου δίπλα, μάλλον από την κουζίνα. Τα λόγια που μου είπε έμειναν χαραγμένα στο μυαλό μου μέχρι σήμερα. «Ας το κάνουμε εύκολο». Γύρισα προς την πόρτα και είπα: «Η πίτσα είναι δωρεάν». Έτρεξα, άνοιξα την πόρτα και την έκλεισα πίσω μου, μόνο για να την ακούσω να ανοίγει λίγα δευτερόλεπτα αργότερα. Ανέβηκα στο μηχανάκι μου, έβαλα μπροστά και μόλις πήγα να βάλω ταχύτητα για να φύγω, ένιωσα το χέρι του να με τραβάει με δύναμη.
Εκείνη τη στιγμή πέρασε η ζωή μπροστά από τα μάτια μου και σκέφτηκα ότι αν καταφέρει να με τραβήξει τώρα, είμαι νεκρός. Ευτυχώς είχε πιάσει μόνο την μπλούζα μου. Πάτησα τον γκάζι όσο πήγαινε και αφού η ρόδα ξεκίνησε να σπινιάρει, μου έσκησε την μπλούζα, αλλά κατάφερα να ξεφύγω. Έφυγα από εκεί παρατρίχα χωρίς να κοιτάξω πίσω. Γύρισα στη δουλειά και είπα στο αφεντικό μου τι είχε συμβεί και γιατί γύρισα χωρίς λεφτά. Αυτός και οι υπόλοιποι έπαθαν σοκ. Κάλεσα την αστυνομία για να αναφέρω τι έγινε, ώστε αν συμβεί κάτι ξανά σε αυτή τη διεύθυνση, να ξέρουν ότι κάτι παράξενο γίνεται εκεί πέρα. Όποια παγίδα και αν είχαν αισθήσει, ευτυχώς δεν την έμαθα ποτέ.